Λοιπόν, εντάξει, είμαστε. Πάμε. Ψάρια και ψάρια, πολλά σήμερα τώρα. Δεν μας χωράει το... Πάσα και παιδάκι. Λοιπόν, πάμε. Έλα. Το πάτησε το κουμπί. Ποιο κουμπί. Το κουμπί. Ποιο κουμπί. Εκεί το κουμπί είναι για να φάμε. Πότε το κουμπί για πάμε. Πρέπει να πατήσεις εσύ το κουμπί για να τρώω εγώ και θα πατάω εγώ το κουμπί για να τρως εσύ. Σε το πατάω δυο φορές. Εσύ θα το πατάς. Εγώ πότε θα τρώω. Εσύ λόγω ύψους θα πατάς εκείνο με τα πιο πολλά τα λεφτά. Λοιπόν, Μιλάνε για το κουμπί της συμμετοχής εντωμεταξύ. Αυτό το κουμπί. Γι' αυτό. Λοιπόν, να σοβαρευτούμε λίγο. σοβαρευτούμε. Να σοβαρευτούμε λίγο. έτσι. Παιδιά, πατάτε το κουμπάκι για να ενισχύσουμε το ναό. Ποιος να μου εκκλησία θα κάνω. Το ναό του ψητού. Καλά. Εντάξει. Λοιπόν, Σαν αρχιερέα με έχετε ντύσει κιόλας. λοιπόν Με το πετραχίλι. θα έχει και πολλά backstage. Έχω τώρα και τον κάμεραμαν εδώ τον αγγλομαθή. Παραλυπόμενα. Εγώ προσπάθησα να μάθω μια φορά και έναν καιρό αγγλικά, αλλά ο δάσκαλος μου έλεγε στο σχολείο: Άρα, μα λέει, ώρα μάθει τα ελληνικά και στα αγγλικά. Και τα άφησα κι εγώ και από τότε δεν έβαλα. Οπότε. Εγώ πήρα παιδί μου θα του βγάλω τον αερό. Ακολούθησε και ο μικρός. Ποτέ δεν είναι αργά όμως, έχουμε μυαλό μπροστά. Λοιπόν, άντε να συστηθούμε. Άντε. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Ο Γιώργος και ο Ανδρέας. Τότε συναντρέφει. Αυτός. Ναι. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις πισταριές Άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και η καλή παρέα. Γι' αυτό μπλέξαμε εδώ πέρα με καλή παρέα με τον φίλο μας τον Γιώργο του Καραγιάννη, ο οποίος είναι σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Τα είπα όλα με μια ανάσα. Τι έχουμε σήμερα, Τι έχουμε. τι θα φτιάξουμε εδώ, Α, παϊδάκι. παϊδάκι. Γάλακτος για μωρά. Ήταν απέτηση του φίλου μου εδώ. Με δύο τρόπους ψησίματος, όπου δεν θα ακουμπάει σε σχάρα. Θα δείτε παρακάτω πώς. Λοιπόν, Έχουμε μια βασική πρώτη παρέμβαση στο μαρινάρισμα. εύκολη. Εύκολη. Για να σας διευκολύνουμε. Λοιπόν, Πήραμε άλμη. άλμη. Να πάω εγώ να φτιάξω κανένα μιζιά, γιατί δεν Δεν θα τον αφήνεις καλά, λέει. Ορίστε. Μας έχω με ψυχή. φαίνεται μάνα τίποτα. Δεν ξέρω. Δεν σου Θα φαίνεται. φτιάξω κανένα μιζιδάκι. Για άντε να δούμε. Πάω για τα τσιμπουράκια δουλειά. Λοιπόν, Α, λοιπόν, με την ευχή μου. λοιπόν, εδώ Λοιπόν. πέρα έχουμε μια άλμη. Όχι οποιαδήποτε άλμη όμως, είναι η άλμη αυτή που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ για να μπορείτε να τη βάζετε μέσα στο τυρί σας, σε ελιές ή οτιδήποτε. Γιατί το κάναμε αυτό και δεν φτιάξαμε δική μας άλμη. Για να σας δώσουμε ένα εύκολο τρόπο για να αφήσετε το κρεατάκι σας στην άλμη, να τραβήξει όσο αλάτι θα χρειαστεί, να τον νοστιμήσουμε, και για έναν ακόμα λόγο, ότι αυτή η άλμη περιέχει και γαλακτικό οξύ, το οποίο θα μας βοηθήσει αυτό το μαλακό κρεατάκι να το κάνουμε ακόμα πιο μαλακό Έτσι. και λίγο πιο νόστιμο. Ακριβώς. Λοιπόν. Δεν έχει δηλαδή αυτή η άλμη μόνο αλάτι, έχει και άλλα πράγματα και εκτός από το γαλακτικό οξύ έχει και κάτι ακόμα. Δοκιμάστε το, εμείς το ξέραμε αυτό από καιρό, έχουμε κάνει και τις δοκιμές μας και τώρα σας το παρουσιάζουμε. Πάντα ότι κάνουμε τις δοκιμές μας. Πάμε για ένα 3ωρο στο ψυγείο αυτό και μετά θα το καρικεύσουμε, θα το αρωματίσουμε και το Εντάξει, ξύνουμε. για 3 ώρες μπορεί να τα αφήσουν και εκτός ψυγείου Και εκτός ψυγείου, ναι, σωστά. για να άλλο, τραβήξει ναι. Καλύτερα, ακόμα πιο περισσότερο. γρήγορα. Χουρτάζω με τσίπουρο για 3 ώρες. Καταλαβαίνετε, 3 Μην ώρες, τον κερνάς πολύ. 3 ώρες τσίπουρο με τον Ανδρέα. Λοιπόν, εμείς εδώ χρειαστήκαμε για 1,5 κιλό περίπου 1,5 λίτρο Άλμη. άλμη. Αυτό που λέει γάρος που λέμε. Έτσι. Άντε γεια μας. Αντιγιά μας. Από πολλά σήμερα, είδες τι έχω. Εδώ, πρώτα λέμε εδώ στους φίλους μας στην υγεία μας και μετά κουβεντιάζετε εσείς. Γεια σας, Κάνετε ό,τι παιδιά. θέλετε. Στην υγεία σας, παιδιά. Στο Με φαΐ κατευθείαν. μια μανά είναι εδώ, Στο φαΐ Γιώργο. κατευθείαν. Ψάρια και ψάρια, πολλά έχει σήμερα τώρα. Θα σου πω. Από κότες σαλανιάρες. Από το χωριό. Άμα είναι έτσι, εντάξει. Λοιπόν. Συμβιβάζουμε. Εγώ θα φάω γορεδίτσες. Να μου πεις μετά φταίω εγώ,
Αφάω εγώ αυγουλάκι να φάει τις γαριδούλες. Αφού δεν τρως, συμπειράζει. Είναι ωραίο και το αυγουλάκι. Είναι ωραίο λες. Γεια. Με πιπεράκια πάνω, με λαδάκι. Όλα τα λεφτά. Αλλά και η γαρίδα, Θα το προτιμούσα ψητό. Σαν ψήστες που είμαστε. Έχουμε ψήσει μια φορά στη σούβλα. Μια. Κανονίσου λοιπόν, μόλις ξεκινήσουμε τα επεισόδια με τα μεζεδάκια σου, θέλω ψητό αυγό. Στη σούβλα, στη σούβλα. Στη σούβλα πού. Άντε για μας. Γεια μας. Σχάρα, γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας παιδιά. Ωραίο. Όλο νερό μου το έβαλες. Βίνεις το ούζο σε σένα και εμένα όλο Έχεις νερό. διάσει ακόμα. Μέχρι και στο ούζο με ρίχνει. Εσύ βάλω πολύ στην άλλη φορά. Τι άλλο έχεις να πεις. Πάντως πλάκα το αυγό με το πιπεράκι είναι όλα τα λεφτά. Ή πεινάω ή... Αν ήταν παϊδάκι. Άλλο το λέω. Άντε, γεια μας. Και να δούμε μετά από τόσα ούζα. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια μας. Το είπαμε, Ακόμα μια φορά δεν υγεία μοιράζουμε. Έτσι. Έχουν μεθύσει ήδη και κάθε 5 λεπτά λένε στην υγεία. Δεν θα κάνω. Βγάλω το φίλο. Σε σκουφός. Εγώ. Ποιο? Με ζηλεύεις. Ξεκινάμε Ναι, από τα μπαχαρικά μας. Ναι. Είναι 1,5 κιλό μάλιστα. και θα ρίξουμε... Κάτσε ρε παιδάκι μου. Τι κάτσε. Εμείς πίνουμε τσίπουρα, εσύ μεθάς. Ωραία. Λοιπόν, και Δυο αφού γραμμάρια- στραγγίξαμε, δυο γραμμά. Α, πες άντε. τα παϊδάκια μας από την Άλμη, Έτσι. να πω ότι εκεί που λέμε για τα τσίπουρα και όλα αυτά, ας πούμε, που πίνουμε λίγο παραπάνω και τα λοιπά, επειδή μας βλέπουν και πιο νέα παιδιά, να πούμε ότι αυτά όλα τα κάνουμε χάρη αστιότητος και χάρη παρέας. Μην φανταστείτε ότι πίνουμε τίποτα μπουκάλες εμείς. Οι υπόλοιποι εδώ δεν ξέρω. Γιατί το πολύ το ποτό, για να μας Έτσι. δεν κάνει και καλό. Πίνουμε τόσο όσο στην παρέα μας χωρίς Έτσι. να υπερβάλλουμε. Αυτό για τα νέα τα παιδιά που μας παρακολουθούν. Και όχι κάθε μέρα. Όχι κάθε μέρα. Μόνο όταν υπάρχει Μόνο παρέα. στην παρέα και όταν όπως εδώ, άντε μία στο τόσο που έχουμε γύρισμα. Λοιπόν, Λοιπόν. 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο Μάλιστα. για 1,5 κιλό που είναι εδώ πέρα το αρνάκι γάλακτος. Αλάτι δεν έχουμε εδώ πέρα να βάλουμε. Γιατί είχαμε βάλει το κρεατάκι μας στην άλμη. Έτσι. Τώρα, το πόσο αλμυρό το θέλετε, θα το δοκιμάσετε και εσείς θα αποφασίζετε πόσο περισσότερη ώρα θέλετε να αφήσετε το κρεατάκι στην άλμη. Επιπλέον ότι ένα παϊδάκι γάλακτος, την άλμη που βάλαμε και είπαμε ότι έχει γαλακτικό οξύ, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και σε πιο σκληρά κρέατα, γιατί αυτό το κρέας ουσιαστικά δεν έχει τόσο ανάγκη για να το μαλακώσουμε, είναι μαλακό από μόνο του. Απλά το βάλαμε για να του προσθέσουμε μια πιο φίνα γεύση. 2 γραμμάρια ρίγανη, θρούμπι, θυμάρι σε ίσες ποσότητες. 2 γραμμάρια δηλαδή το σύνολο. Πόσο βγαίνει? 2 γραμμάρια το σύνολο. Και πόσο τρόμπι, πόσο ρίγανη στα 2 γραμμάρια? Το 1 τρίτο του καθένα. 1,5 γραμμάριο σκόνη σκόρδο γκρανουλέ. Και έχουμε και πάπρικα καπνιστή στα 3 γραμμάρια. Και το παϊδάκι, το αρνίσιο, το γάλακτος, δοκιμάστε το. Μπορεί ο καθένας, κατά πόσο του αρέσει το άρωμα του καπνιστού, να προσθέσει λίγο ακόμα πάπρικα καπνιστή. Όμως να ξέρετε ότι και στο παϊδάκι του γάλακτος δίνει εξαιρετική νοστιμιά Εγώ η θα πάπρικα. έλεγα να μην η τον καπνιστή. ακούσετε και να το χρησιμοποιήσετε και να το φτιάξετε όπως ακριβώς λέμε. Ξέρω τι λέω. Και αν το θέλετε πιο καπνιστό, να προσθέσετε ακόμα λίγο. Λοιπόν, για δώσε ένα ανακάτημα τώρα εδώ. Έτσι, μπράβο. Για πάμε. Έχω ένα θέμα λίγο με την ομοιόμορφη κατανομή. Δεν χρειάζεται να μείνει πολύ.
και μία ώρα να μείνει ή όσο χρειάζεται για να ανάψουν τα κάρβουνα να μείνει, είναι μια χαρά. Η πάπρικα η καπνιστή, και αν θέλει και κάποιος να συμπληρώσει λίγο παραπάνω, όπως είπα, γιατί μπορεί να συμπληρώσει λίγο παραπάνω. Ειδικά σε φίλους μας που έχουν ψισταριές υγραερίου, είναι πάρα πολλοί αυτοί και θέλουν να δώσουν αυτή τη γεύση και το άρωμα του κάρβουνου, που δεν έχουν αυτό το προνόμιο που έχουμε εμείς να ψήνουμε στο κάρβουνο. Με την πάπρικα την καπνιστή σου δίνει λίγο αυτή την αίσθηση ότι έχει ψηθεί στο κάρβουνο ή στο ξύλο. Σε λίγο το σούβλισμα και το ψήσιμο. Θα ψήσουμε με δύο τρόπους. Στη λάμα, χρησιμοποιώντας λάμες, και θα ψήσουμε με δύο πλευρές, και με περιστροφή. Θα σας δείξουμε ποια θα ψήσουμε στη λάμα και ποια με περιστροφή. Λοιπόν, θα κάνουμε δύο σουβλίσματα με δύο διαφορετικούς τρόπους. Ένα σε λάμα. Στη λάμα θα σουβλίσουμε το παϊδάκι που είναι το κόκαλο, ενώ ο Ανδρέας θα σουβλίσει το μάτι, ας πούμε, της μπριζόλας, που είναι πιο χαμηλά, που δεν έχει πλευρό. Σουβλίζουμε με τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε να μην δημιουργώ κενά. Εδώ το διπλώνουμε, ώστε να κάνουμε μια μπάλα περίπου. Ναι. Το σουβλίζουμε να είναι ομοιόμορφο. Μην πέφτουν τα σάλια που τώρα. Φαντάσου. Ό,τι φορά σου συμβαίνει, απορώ. Και σε πεις κάτι. Λοιπόν, Απλά σας απολαμβάνω. αυτό το ψήσιμο που θα κάνουμε δεν θα είναι πάνω σε οποιοδήποτε μεταλλική σχάρα, και αυτό θα κάνει και τη διαφορά. Όσο λιγότερο ακουμπάει το κρέας μας πάνω σε μέταλλο, τόσο καλύτερα είναι. Γιατί ψήνεται κατευθείαν από την ανοιχτή φωτιά. Εγώ είμαι έτοιμος. Εγώ σχεδόν. Μία από τη μία, μία από την άλλη μεριά. Αυτό δεν είναι βέργα. Μανικέν είναι η καλυστία. Μανικέν. Ξεκινάει το ψήσιμο. Εδώ πέρα αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε, γιατί είναι χοντρά τα κομμάτια και επίτηδες τα κόψαμε χοντρά, θα κάνουμε τακτικά γυρίσματα και εδώ στη λάμα. Θα προσομοιώσουμε δηλαδή την περιστροφή. Γιατί καλύτερος τρόπος ψησίματος από την περιστροφή δεν υπάρχει, και κυρίως σε αυτή την περίπτωση. Θα έχουμε διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα, γιατί ψήνουμε απευθείας πάνω στην ανοιχτή θράκα. Όταν έχει πυρώσει, που λέμε, το σίδερο, το καραμέλωμα και οι αντιδράσεις μεριά μας συμβαίνουν πολύ πιο γρήγορα. Έτσι. Ενώ τώρα έχουμε τον απόλυτο έλεγχο και μπορούμε να βγάλουμε το κρέας μας, αυτό που λέμε χρυσοψημένο. Μπράβο. Και όχι, Αυτό- και όχι μαυροκαμένο. Και όχι μαυροκαμένο, αυτό που πραγματικά βλέπω στα περισσότερα βίντεο και με ξεπερνάει. Έτσι. Ό,τι πιο αντιγεινό, είτε μπαχαρικά έχουμε απ' έξω, είτε σως, είτε οτιδήποτε, και βλέπουμε το κρέας μας να είναι μαυρισμένο, σημαίνει πολύ ανθυγιεινό. Το κρέας μας πρέπει να βγαίνει αυτό που λέγανε και οι παλιοί, ψημένο με τον ήλιο. Για να ξεχωρίσουμε ποιο είναι το σωστά ψημένο, ποιο είναι με το χρυσό χρώμα, που έχουν γίνει σωστά οι αντιδράσεις μαγιάρ και που όχι. Και όταν υπάρχουν μπαχαρικά και μαρινάδες, το προστατεύουμε λιγάκι. Έναντι Όχι αυτόν λιγάκι. του πολύ. Λιγάκι. Οι παλιότεροι ήταν πιο σοφοί και από εμάς. Ξέρανε γιατί βάζανε τη ρίγα, το θυμάρι, Μπράβο, τη ναι. θρούμπη, το δεντρολίβανο. Όλα αυτά είναι για να προστατεύουν το κρέας όταν ψήνονται και αναδύουν τα αιθέρια έλαια από αυτά τα καρικεύματα. Συγχρόνως προστατεύουν και το κρέας μας και την υγεία μας από τα τυχόν κακό κείμενα που μπορεί να έχει ένα ψητό κρέας. Όπως οι ετεροκυκλικές αμίνες π.χ. Είσαι πιο επιστήμονας τώρα, αλλά Μα αφού πολύ για να το χρήσιμο. πούμε και πιο επιστημονικά. Έτσι. Τις περισσότερες φορές όταν ψήνουμε παϊδάκια, και λογικό γιατί είναι πιο εύχριστο, εκτός την κάτω σχάρα που έχουμε στην ψισταριά μας, τα παϊδάκια τα βάζουμε σε μία ψισταριά ακόμα με τα ψηλά αυτά σύρματα, Ναι. που το κλείνουμε πάνω και κάτω για να μπορούμε να το γυρνάμε όλα με μιας. Σωστό και αυτό. Άρα αυτό σημαίνει περισσότερο σίδερο, περισσότερο λίπος επικάθεται
και στην ψισταριά την πάνω και στην ψισταριά την κάτω, με αποτέλεσμα όχι τόσο υγιεινό ψήσιμο σωστά. όπως έχουμε αυτό. Σωστά. Και επίσης εδώ θα μπορούσαμε να πούμε ότι με την περιστροφή δεν ανεβάζουμε απότομα τη θερμοκρασία στην επιφάνεια του κρέατος που εκτίθεται στη φωτιά πάνω από τους 190 βαθμούς, γιατί εκεί συμβαίνουν όλα τα κακό κείμενα. Είτε ψήνουμε σε ψισταριά αερίου, είτε ψήνουμε σε ψισταριά κάρβουνο. Κανόνας είναι να μην ξεπεράσει η επιφάνεια του κρέατος στους 190 βαθμούς. Σίγουρα. Γιατί εκεί μαυρίζει. Όταν το ρίξουμε σε καυτή σχάρα πάνω, εκείνο το κάψιμο που κάνει σημαίνει ότι έχει περάσει τους 190 βαθμούς. Για να μην πούμε για τα κλειστά καπάκια, όπου εδώ πέρα μέσα αυτός ο καπνός που πέφτει, του λίπους που πέφτει πάνω στα κάρβουνα και φεύγει ελεύθερος, αν είχαμε ένα κλειστό καπάκι Σε αυτό το θα το εγκλωβίζαμε μέσα. Φεύγει. Ένας ακόμα λόγος είναι αυτός, ότι περισσότερος καπνός από τα λίπη που καίγονται και δημιουργούν ενώσεις που είναι κατά κάποιο τρόπο αντιγείνες, φεύγει περισσότερος καπνός. Έτσι. Δεν επικάθεται. Όταν αυτό λοιπόν εδώ Το κλείσουμε. με ένα καπάκι, μοιραίο είναι όλος αυτός ο καπνός να επικάθεται πάνω στο κρέας. Έτσι. Τώρα να μου πει κανείς ότι μία στο τόσο ψήνουμε και δεν βαριέσαι αδερφέ, όλα τα νόστιμα είναι και ανθυγιεινά. Σωστό και αυτό. Και σε αυτό θα συμφωνήσω. Και εγώ θα Η συμφωνήσω. διαφορά είναι όμως ότι εμείς οφείλουμε να λέμε τι είναι το πιο σωστό και ο καθένας αποφασίζει. Σωστά. Και εμείς πάρα πολλές φορές Άρα κάντε λοιπόν φίλοι μας όπως αγαπάτε. Θα τα βγάλουμε με εσωτερική θερμοκρασία στους 60 βαθμούς. Βλέπετε το χρυσοκίτρινο χρώμα που έχουν πάρει. Αυτά εδώ που τα γυρίζουμε στη λάμα έχουν πάρει λίγο πιο παραπάνω, γιατί εδώ έχουμε ομοιόμορφη περιστροφή και το χρώμα είναι ομοιόμορφο, παρόλο που εδώ έχουμε κάνει και συνεχίζουμε να κάνουμε πολλά γυρίσματα. Το απόλυτο χρώμα ψησίματος. Τα αφήνουμε 7, 8 και 10 λεπτά ακόμα για να πέσει η θερμοκρασία τους, να ψηθεί πιο καλά σε βάθος και να παραμείνουν ζουμερά. Έλα εδώ αγόρι μου και εσύ, έλα εδώ. Έλα να προλάβεις να φας γιατί Παναγιά. δεν προλαβαίνεις. Δινείς. Δεν μας χωράει το... Πας με πάσα καφεδάκι. Όχι αγόρι μου. Κιλάισε. Θέλει να σε διώσει για να μην Όχι, θέλω ένα καφέ τώρα. Αν είχε καλό ένα καφέ τώρα. Θα βγάλει το σπασμένο μου με ενδιαφέρει ενισχύσεις. Παγάσα για να σε καλοταΐζω δεν μας χωράει το πλάνο ρε. Λοιπόν, ζηλευτό, μη μου καείς, πρόσεξε. Δεν γιώγω μου Δεν μέσα. καίγεσαι εσύ, ο καμένος στη φωτιά δεν τη φοβάται. Λοιπόν, λίγο αλατάκι. Άστο ρε. Άντε, πεινάω. Λίγο ακόμα αλατάκι έτσι. Χοντρό αλατάκι. Και λίγο θρούμπι ή ριγανίτσα, ό,τι έχουμε έτσι. Έτσι. Συγκινικά είναι αυτά τα φυτά. Ορμάμε. Μόνο που η θρούμπι μυρίζει η ρίγανη και θυμάρι μαζί. Ωραία. Έχει πιο σύνθετα αρώματα. Πες εσύ κι άλλα. Έλα αγόρι μου, όχι δεν μιλάω άλλο. Αυτά είναι. Θεϊκή γεύση. Θα φας και εσύ. Πάρε το νύχι. Πάει. Τώρα που είναι ζεστό. Παϊδάκι γάλακτος για μωρά. 1-2. Μαλακό, έχει εξαιρετική γεύση. Ζουμερό Είναι πάρα πολύ σωστά αλατισμένο και πολύ ισορροπημένο. και χρυσοψημένο. Και όχι χρυσοκαμένο. Εξαιρετικό. Πάρε λεβέντι μου το να κόκαλο προλάβεις. τρώγονται, Πάρε εδώ πολύ λεβεντάκο μου που σου λέω εγώ. Φάγει το κόκαλο. Και αυτό εδώ στη σούβλα είναι εξαιρετικά μαλακό και γευστικότατο. Ξέρει να κάνει βούτα. Με έχεις εκπαιδεύσει καλά. Όχι, κοίταξε να δεις διαφορά που έχει. Ό,τι και να πούμε. Η περιστροφή είναι περιστροφή. Ναι. Και μετά, όσο σε ένα κοντοσούβλι αυτό το νόημα έχει, όσο πιο πολύ είναι συμπιεσμένα τα κομμάτια, Μπράβο. τόσο πιο ζουμερά γίνονται. Και σε αυτή την περίπτωση έχουμε και πολύ ομοιόμορφη κατανομή της θερμοκρασίας. Έτσι. Οπότε είναι λογικό να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Επειδή μου πιάνουν την κουβέντα και δεν προλαβαίνω να φάω, στην υγεία σας καλή μου φίλη. Γεια σας παιδιά.
Για μας. Άντε στην γεια μας. Εγώ τρώω ακόμα, ρε παιδιά. Το ξέρουμε. Την υγεία σας, παιδιά. Γεια μας. Καλά ψησίματα και να περνάτε πάντα καλά. Με καλή Εδώ, παρέα. εδώ, Και να καλό πω, κρασί. εδώ να πω πως είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα για αυτούς που δεν θα έχουν μεγάλες παρέες το Πάσχα και δεν θα μπορέσουν να ψήσουν ολόκληρο αρνί. Αυτό εδώ είναι μισό αρνάκι όλα τα πλευρά. Από πάνω μέχρι κάτω στο μπούτι. Σας χαιρετούμε, παιδιά, γιατί έχουμε λίγο δουλίτσα ακόμα. Να συγυρίσουμε εδώ πέρα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά Καλά ψησίματα. ψησίματα, παιδιά.